Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε απόψε εδώ, στην Δημοτική Ενότητα Παμπότιδας, 2,5 εβδομάδες πριν τις εκλογές. Θα σας αναφέρω επιγραμματικά αυτή η Δημοτική Αρχή, παρότι τα 2 χρόνια της πανδημίας, που όλοι μας ξέρουμε ότι πάρα πολλοί υπάλληλοι δουλεύαν από το σπίτι, άλλοι με άδειες, λόγω παιδιών. Παρόλα τα αυτά όμως, η Δημοτική Αρχή με τον αείμνηστο Μωυσή Ελισάφ έκανε ένα τεράστιο έργο, ετοίμασε πάρα πολλά, ενέταξε σε όλα τα προγράμματα έργα και θα αναφέρω ότι εδώ, ας πούμε, στην τοπική κοινότητα Κατσικάς, ήδη αυτή τη στιγμή επισκευάζεται για να ολοκληρωθεί το πνευματικό κέντρο και αυτό το έργο εντάχθηκε σε πρόγραμμα που ο προϋπολογισμός του αγγίζει το 1,8 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό είναι ένα τεράστιο έργο, όπως επίσης μικρότερα και μεγαλύτερα έργα. Ήδη προχθές στην τοπική κοινότητα Κουτσελιού ξεκίνησε η εργολαβία στην είσοδο του χωριού από το γήπεδο μέχρι το Χάνι Κουτσελιού, περίπου 1 χιλιόμετρο, ο οποίος θα πεζοδρομηθεί από τις 2 πλευρές. Θα μπει καινούριος φωτισμός με λάμπες LED. Επίσης, εκεί στον ίδιο χώρο έχει τελειώσει εδώ και 1 μήνα το 5x5, το οποίο είναι κόσμημα και είναι ήδη στη λειτουργία του. Και πάλι καλόν αγώνα, όλοι μαζί για την νίκη. Κύριε Δήμαρχε του Όλου. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνδημότες και συνδημότισσες, θέλω να σας απευθύνω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σήμερα, μέσα από την καρδιά μου, για την παρουσία σας εδώ απόψε. Στην τελική ευθεία για τις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου, επιλέξαμε να κάνουμε την πρώτη μας μεγάλη συγκέντρωση στη Δημοτική Ενότητα Παμβότιδας. Επέλεξα να ξεκινήσω τις ομιλίες μου από εδώ, από το Κατσικά, την έδρα της Δημοτικής Ενότητας Παμβότιδας. Δεν είναι τυχαίο, το είπε ο Αντιδήμαρχος, ο Βαγγέλης ο Πίχας, για τα χαρακτηριστικά της Παμβότιδας. Τις προηγούμενες μέρες επισκεφτήκαμε τα περισσότερα χωριά. Μιλήσαμε με τους ανθρώπους των συμβουλίων, μιλήσαμε με τους κατοίκους. Είδαμε όσα έχουν γίνει, συζητήσαμε για όσα είναι δρομολογημένα και καταγράψαμε αυτά που πρέπει να γίνουν τα επόμενα χρόνια. Ξεκινούμε λοιπόν τις προεκλογικές μας ομιλίες από εδώ, από τον Κατσικά. Είναι μια περιοχή που αναπτύσσεται ραγδαία. Είναι μια περιοχή που συνδυάζει τον αστικό και τον αγροτικό της χαρακτήρα. Και αυτό την κάνει να έχει πολλαπλάσιες δυνατότητες ανάπτυξης για τα επόμενα χρόνια. Είμαστε λοιπόν εδώ για να μιλήσουμε σήμερα για το έργο που έγινε τα προηγούμενα χρόνια, τα οποία ήταν χρόνια με πολλές και συνεχείς δυσκολίες. Ο Δήμος μας, επί 2 χρόνια, σχεδόν υπολειτουργούσε στο σύνολό του λόγω της πανδημίας. Όταν μιλάμε για υπολειτουργία, αυτό δεν αφορά μόνο τις υπηρεσίες του Δήμου, αφορά το σύνολο των δραστηριοτήτων του Δήμου από την αρχή μέχρι το τέλος. Και κυρίως αφορά το τομέα των έργων. Έργα που ουσιαστικά είχαν παγώσει. Θέλω στο σημείο αυτό να σας φέρω ένα παράδειγμα, να σας μεταφέρω αυτό που είπε δημόσια πριν από λίγες μέρες ο εργοταξιάρχης του βιολογικού καθαρισμού. Είπε λοιπόν ότι η εταιρεία που κατασκευάζει το βιολογικό καθαρισμό χρειάστηκε να παραγγείλει τα υλικά στο εξωτερικό, να τα προπληρώσει και να φτάσουν μετά από 6-8 μήνες. Αυτή η δυσχέρεια δεν συνέβαινε μόνο στο βιολογικό καθαρισμό. Διαπέρασε αυτή η δυσμενή συνθήκη όλο το πλέγμα των έργων. Και όταν η ομαλοποίηση της αγοράς από την πανδημία μας έφερε αισθήματα ανακούφισης, ήρθαμε αντιμέτωποι με την κρίση εξαιτίας του πολέμου στην Ουκρανία. Όμως, όπως όλοι διαπιστώνετε, τους τελευταίους μήνες οι ρυθμοί όλων των έργων έχουν εντατικοποιηθεί σε όλη την έκθεση του Δήμου. Αυτό δεν συμβαίνει λόγω των εκλογών, όπως υποστηρίζουν κάποιοι κακεντρεχείς. Αυτό γίνεται γιατί υπήρξε ετοιμότητα τα προηγούμενα χρόνια της πανδημίας. Είχαν γίνει οι εντάξεις που έπρεπε να γίνουν,
είχαν εξασφαλιστεί χρηματοδοτήσεις που ήταν απαραίτητες, είχαν γίνει δημοπρατήσεις και μετά την ομαλοποίηση άρχισε και η εκτέλεση των έργων. Τα έργα θα συνεχίσουν. Θα συνεχίσουμε με τους ίδιους ρυθμούς και το επόμενο διάστημα. Και όταν μιλάμε για έργα, θέλω να μου επιτρέψετε να κάνω ορισμένες σύντομες αναφορές για όσα έγιναν εδώ στην Παμβότιδα. Και δεν είναι λίγα. Η αναβάθμιση των υποδομών στη Δημοτική Ενότητα Παμβότιδας κόστισε 450.000 ευρώ. Η βελτίωση των υποδομών στην κοινότητα Κουτσελιού, 630.000 ευρώ. Η σύνδεση της δομής του Κατσικά με τον παραλίμνιο πεζόδρομο ποδηλατόδρομο, 900.000 ευρώ. Η κατασκευή της βασικής υποδομής στη Δημοτική Κοινότητα Κατσικά, 700.000 ευρώ. Η βελτίωση των οδών σύνδεσης της πόλης των Ιωαννίνων με την επαρχιακή οδό Ανατολής Κατσικά, 500.000 ευρώ. Η κάλυψη εκτάκτων αναγκών από έντονα καιρικά φαινόμενα στα όρια του Δήμου Ανετών, 300.000 ευρώ. Η αναβάθμιση των οδικών και λοιπόν υποδομών στη Δημοτική Ενότητα Παμβότιδας, στην υπόλοιπη Δημοτική Ενότητα, 400.000 ευρώ. Η βελτίωση των υποδομών στην κοινότητα Κατσικά, 420.000 ευρώ. Οι εργασίες συντήρησης, επισκευής και βελτίωσης των αθλητικών εγκαταστάσεων της τοπικής κοινότητας Καστρίτσας, 85.000 ευρώ. Τα γήπεδα Κουτσελιού και Λογκάδων, 200.000 ευρώ. Η επανάχρηση του κτηρίου Πνευματικό Κέντρο Κατσικά ως κέντρο πολιτισμικής δημιουργίας, 1.860.000 ευρώ. Η μετατροπή του διατηρηταίου κτηρίου του παλιού Δημοτικού Σχολείου Κουτσελιού σε εκθεσιακό χώρο πολυδραστηριοτήτων, 369.000 ευρώ. Όλα αυτά δεν είναι υποσχέσεις. Σήμερα, σε όλη την έκταση του Δήμου, εκτελείται ένα τεχνικό πρόγραμμα ύψους 160 εκατομμυρίων ευρώ, χωρίς να υπολογίσουμε το τεράστιο έργο που επιτελεί η ΔΕΙΑ ύψους 70 εκατομμυρίων ευρώ. Και όλα αυτά, όπως είπαμε, δεν είναι υποσχέσεις, δεν είναι λόγια, είναι χειροπιαστά έργα και πέρα από αυτά, γιατί δεν μένουμε μόνο στα έργα, ήταν η συνολική μας πολιτική στο Δήμο, όπως ήταν η στήριξη των κοινωνικών δομών, η στήριξη του πολιτισμού, η αναβάθμιση των εκδηλώσεων. Όλα αυτά ήταν εξίσου σημαντικά. Θέλω στο σημείο αυτό να επισημάνω ότι πριν από λίγο καιρό παραδώσαμε την ολοκληρωμένη μελέτη για τα υπόλοιπα του οδικού δικτύου στον Κατσικά που οφείλει να ολοκληρώσει ο Δήμος. Για πρώτη φορά υπάρχει πλήρης και αποτυπωμένη εικόνα με ακρίβεια. Μέσα στην επόμενη τετραετία η εκκρεμότητα αυτή θα κλείσει. Είναι δέσμευση της παράταξής μου, είναι δέσμευση προσωπική μου. Η Δημοτική μας Αρχή γνωρίζει, εγώ γνωρίζω, ότι σοβαρό θέμα για την περιοχή είναι η ίδρυυση. Ήδη έχει ολοκληρωθεί, όπως ξέρετε, η τέταρτη γεώτρηση στους Λογκάδες. Το νερό αυτής της γεώτρησης είναι αρίστης ποιότητας και άμεσα ολοκληρώνονται όλες οι διαδικασίες, ώστε το δίκτυο να εμπλουτιστεί με νέες ποσότητες. Έτσι, πια δεν θα αντιμετωπίζουμε θέματα επάρκειας. Γνωρίζετε ότι εκπονήθηκε η μελέτη για την αντικατάσταση του δικτύου ίδρυυσης της Ηλιόκαλης, η οποία υποβλήθηκε στο Ταμείο Ανάκαμψης προϋπολογισμού 1.500.000 ευρώ πλέον ΦΠΑ. Ήδη εκπονήθηκε η αντίστοιχη μελέτη για την αντικατάσταση του δικτύου ίδρυυσης στη Δαφνούλα και αναμένεται η έγκρισή της και θα υποβληθεί και στα αρμόδια όργανα. Είναι προϋπολογισμού 1.500.000 ευρώ συν ΦΠΑ. Και θα υποβληθεί αυτή η μελέτη μόλις ανοίξει η σχετική πρόσκληση. Θέλω σήμερα από εδώ να κάνω όμως δύο πολύ σημαντικές ειδικές αναφορές και δεσμεύσεις μας για τα επόμενα χρόνια. Στο Κατσικά λειτουργεί από το 2015 η δομή των προσφύγων και των μεταναστών. Η Δημοτική μας Αρχή, η δική μας Δημοτική Αρχή, η Δημοτική Αρχή με τον Μωυσή Ελισάφ, ήταν η πρώτη που διαπραγματεύτηκε Η Δημοτική μας Αρχή ήταν η πρώτη που διαπραγματεύτηκε με την κυβέρνηση και το Υπουργείο Μετανάστευσης. Διαπραγματεύτηκε σκληρά και πέτυχε σημαντικά αντισταθμιστικά ωφέλη για το Δήμο. Τα χρήματα αυτά, όσα χρήματα ήρθαν στο Δήμο από το Υπουργείο Μετανάστευσης, δόθηκαν
μέχρι και το τελευταίο ευρώ για έργα στην περιοχή του Κατσικά και της Παμβότιδας. Ούτε ένα ευρώ δεν δαπανήθηκε σε άλλη περιοχή, ούτε ένα ευρώ δεν δαπανήθηκε για άλλο σκοπό. Αποδόθηκαν όλα στην τοπική κοινωνία. Γνωρίζουμε και αναγνωρίζουμε φυσικά ότι η λειτουργία της δομής δημιουργεί προβλήματα. Σήμερα δεσμευόμαστε για ένα πράγμα. Όταν το Υπουργείο αποφασίσει να κλείσει τη δομή, εμείς θα διεκδικήσουμε ο χώρος να αποδοθεί στο Δήμο και να αξιοποιηθεί για κοινοφιλούς σκοπούς και για δράσεις που θα υποδείξει η τοπική κοινωνία. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Το δεύτερο που θέλω και το θεωρούμε σημαντικό αφορά τον αρχαιολογικό χώρο στην Καστρίτσα. Είναι ένας από τους σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους του Δήμου μας και όχι μόνο του Δήμου μας, αλλά και ολόκληρης της Υπήρου. Δεν ανήκει όμως στο Δήμο, φυσικά στο Δήμο. Εμείς όμως θα επιδιώξουμε τη μέγιστη συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού και την Εφορία Αρχαιοτήτων. Σκοπός είναι αυτός ο χώρος να καταστεί μόνιμα και σταθερά επισκέψιμος και σε συνδυασμό με το μοναστήρι και με σημεία που ακόμη δεν έχουν αναδειχθεί, να αποτελέσει αυτός ο χώρος ένα μεγάλο και επισκέψιμο αρχαιολογικό πάρκο. Μπορεί να αλλάξει ριζικά αυτός ο αρχαιολογικός χώρος την εικόνα όλης της περιοχής και ο Δήμος μας θα συμπεριλάβει αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο σε όλες τις διαφημιστικές καμπάνιες που θα κάνει στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Το οφείλουμε στην ιστορία και είναι δέσμευσή μας. Φίλες και φίλοι, αυτό που σηματοδοτεί την πορεία μας, την πορεία του Δήμου ως το 2030, είναι η ένταξη του Δήμου μας στην Ευρωπαϊκή Αποστολή για τις 100 κλιματικά ουδέτερες και έξυπνες πόλεις έως το 2030. Είναι μια μοναδική ευκαιρία με πολύ σημαντικά κοινωνικά, οικονομικά και περιβαλλοντολογικά ωφέλη. Ο Δήμος Ιωαννιτών βρίσκεται μπροστά σε μια καθοριστική στιγμή και δεσμεύεται στην αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης και στις επιπτώσεις που αυτή θα επιφέρει. Εργαζόμαστε εντατικά με στόχο την κλιματική ουδετερότητα για το καλό όλων των δημοτών και των επισκεπτών μας. Η Ευρωπαϊκή Αποστολή έχει σχεδιαστεί ώστε να υλοποιηθούν δράσεις και έργα που αντιστοιχούν σε χρηματοδοτήσεις 10.000 ευρώ ανακάτοικο του Δήμου μας έως το 2030. Αυτό για την πόλη μας και για όλη την έκταση του Δήμου σημαίνει ότι θα εξασφαλιστούν χρηματοδοτήσεις που μπορούν να φτάσουν μέχρι και το 1 δισεκατομμύριο ευρώ μέχρι την καταληκτική ημερομηνία του 2030. Τα ποσά πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι είναι μεγάλα και είναι ικανά για να αλλάξουμε ριζικά και για πάντα τις υποδομές και κυρίως τις νοοτροπίες μας. Και αυτό γίνεται με σχέδιο και οργάνωση. Και αυτό είναι μια δικιά μας αποκλειστικά επιτυχία, η οποία, όπως θα δείτε, τα επόμενα χρόνια θα αναβαθμίσει συνολικά όλο το Δήμο Ιωαννιτών. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, δύναμή μας είναι οι αρχές μας. Οι αρχές που μεταλαμπάδευσε ο Μωυσής Ελισσάφ στην παράταξη αυτή και είναι η αρχή του να λέμε την αλήθεια, η αρχή του να είμαστε χρήσιμοι και να είμαστε αποτελεσματικοί. Δύναμή μας όμως είναι και οι άνθρωποι μας. Όσοι από εσάς, όσοι από εμάς μετέχουμε στο ψηφοδέλτιό μας και όσοι όλοι στηρίζουν τη μεγάλη αυτή προσπάθεια. Είμαστε συνδημότες που έχουν όλοι ιδέες, απόψεις και αποτύπωμα στην κοινωνία. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει ανάγκη από όλους όσους αγαπάνε τον τόπο τους. Αλλά έχει ανάγκη και από τους έμπειρους, αλλά και από τους νέους που χαρακτηρίζει το συνδυασμό μας και που τώρα αποφασίζουν να εισέλθουν στον δημόσιο στίβο. Ανθρώπους που θέλουν να προσφέρουν με τις ιδέες και τις προτάσεις τους. Στον τόπο που εμείς ζούμε. Το ψηφοδέλτιό μας είναι το εισιτήριό μας για την νίκη. Είναι η δύναμή μας, είναι το διαβατήριό μας για την νίκη. Και αυτό το μήνυμα νίκης, στείλατε όλοι εσείς σήμερα από εδώ, από τον Κατσικά. Συνεχίζουμε λοιπόν, γιατί τα Γιάννενα αλλάζουν. Γιατί τα Γιάννενα θα αλλάξουν. Γιατί τα Γιάννενα θα πάνε στη νέα εποχή, για τα Γιάννενα μπροστά. Ολοκληρώνοντας, το σύνθημά μας είναι τα Γιάννενα αλλάζουν, τα Γιάννενα μπροστά, όχι πίσω. Θέλω να σας ευχαριστήσω από
τα βάθη της καρδιάς μου για τη σημερινή σας παρουσία και θέλω ολοκληρώνοντας να σας παρουσιάσω τους υποψηφίους Δημοτικούς Συμβούλους της Παμβότητας. Πρόκειται για μια πολύ δυνατή ομάδα, για ανθρώπους που τους γνωρίζετε όλοι και έχουν ο καθένας αφήσει το δικό τους αποτύπωμα και στίγμα στην τοπική κοινωνία. Τους ευχαριστώ για την συμμετοχή τους στη μεγάλη προσπάθεια και τους καλώ έναν εδώ δίπλα μου στο βήμα. Βαρτζιώτης Παύλος. Βαγγέλης Βλάχος. Βελικούρα Ρένα. Ζικοπούλου Τζάνα. Γιώργος Κοσμάς. Ελισάβετ Μίταρη. Παπασπύρου Παναγιώτης. Παπάς Κωνσταντίνος. Πόγιας Κωνσταντίνος. Τασιομήτρος Γιάννης. Τους ευχαριστώ όλους θερμά. Όλοι τους ξέρετε, όλοι έχουν αφήσει το αποτύπωμά τους στην τοπική κοινωνία και όλοι έχουν να προσφέρουν στο Δήμο μας. Το ψηφοδέλτιο όμως των Δημοτικών Συμβούλων μαζί με όλους τους υποψηφίους των τοπικών κοινοτήτων θα δώσουν τη νίκη όπως είναι το μήνυμα από τη σημερινή μας συγκέντρωση. Σας ευχαριστώ όλους και όλες.